Mind the Gap κάθε Τρίτη 6 με 8. Είναι από τις καλύτερες εκπομπές του Spam Radio, να τα λέμε και αυτά. Δεν ήθελα να το πω από τώρα. Αλλά εντάξει. Στις βλακίες ηρωνίες θα μας κάνουν ένα μπουκέτο καμιά μέρα και να ψάχνεσαι. Θα μου κάνετε τη μούρη κρέας. Άνοιξε το λίγο αυτό, μωρέ. Βασικά να δούμε τις ερωτήσεις λίγο, μην λέμε για μπουρδες. Αμαρτία είναι. Ω φίλε, πάνω από συμμάχη. Ακριβώς, πολύ ωραίο που γίνεται. Φιλάκια, κίσεις. Ναι, κύριε Γιώργο Παπαδάκη. Όχι. Γιατί έχει γίνει μεγάλο ντερμπι. Δεν περιγράφω άλλο. Θα γίνει στον κόσμο αυτό, πιστεύω, με την εικόνα. Μαμά, μπαμπά, γεια! Τι είναι αυτό εδώ? 1961 εγκαινιάζεται το κλειστό γήπεδο 1500 θέσεων της Λεωφόρου Αλεξάνδρας. Μπράβο! Γράφει το μαραφέτη σας. Guess what? That's a camera. Λίγος έτοιμος. Ναι. Εγώ εργάζομαι και στο W για μαθαίνετε. Καλησπέρα, γράφει. Μόλις είμαι είναι αυτά ρε παιδιά. Γράφει εδώ και για τη ώρα. Ωραία. Φουλ. Τι φάρδος είναι αυτό? Δεν έχετε ένα μπούμαν. Τι είναι. Βγάλε και το παντελόνι σου. Ρε φίλε, τι έγινε τώρα, πώς έχασα? Γιατί έχασα τώρα? Αποσυντονίζεις. Ταΐζει και το αδιφάγον πάτη μας.